Κυρίες και κύριοι συνάδελφοι, κύριοι Πρόεδροι και Αντιπρόεδροι Κοινοβουλίων, κύριοι Υπουργοί, κύριοι Πρέσβεις, εκλεκτοί προσκεκλημένοι από την Ιγουμενίτσα στην Αγκώνα, από το Σπλίτ στο Δυράχιο, από το Νέουμ στο Μπάρ και το Κόπερ, από την Ιταλική στη Βαλκανική Χερσόνησο και από τα Απέννηνα στις Δυναρικές Άλπεις, ως το Κοσμό το Τράντο, όπου ο Ανδρεάς ενώνεται με το Ιόνιο, αποτελώντας το βορειότερο κομμάτι της Μεσογείου. Οι λαοί μας από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα ανέπτυξαν εμπορικούς και πολιτιστικούς δεσμούς, ήκμασαν, δημιούργησαν και δραστηριοποιήθηκαν, αφήνοντας τη σφραγίδα τους στον παγκόσμιο σύγχρονο πολιτισμό. Η πρωτοβουλία για την Αδριατική και το Ιόνιο, το Φόρουμ Συνεργασίας των Κρατών μας, πέτυχε πρόσφατα τη βασική της επιδίωξη με τη θεσμοθέτηση και την εγγενίαση της Ευρωπαϊκής Στρατηγικής για την μακροπεριφέρεια της Αδριατικής και του Ιωνίου. Νέες προκλήσεις παρουσιάζονται πλέον στο πλαίσιο της πρωτοβουλίας Αδριατικής και Ιωνίου, προκειμένου να δοθεί περαιτέρω όθηση στη συνεργασία μας, την ανάπτυξη και τις επενδύσεις που θα συνεισφέρουν στην εμπέδωση της ειρήνης και της ασφάλειας στην περιοχή. Είμαστε σήμερα εδώ για να συζητήσουμε τους τρόπους και να αναζητήσουμε τα μέσα, εκπροσωπώντας τον αμεσότερο δημοκρατικό θεσμό. Η κοινοβουλευτική διπλωματία, αν και αμφισβητείται από πολλούς, έχει ένα σημαντικό ρόλο να παίξει, ιδιαίτερα στο πλαίσιο ενός φόρουμ περιφερειακής συνεργασίας, όπου οι διαπροσωπικές σχέσεις έχουν αυξημένη σημασία. Και επειδή οι συζητήσεις μεταξύ πολιτικών είναι πιο ουσιαστικές και ειλικρινείς όταν κλείνει το μικρόφωνο και απαλλασσόμαστε από το μανδύα της επισημότητας, σας καλώ στο πλαίσιο αυτής της γεύματος να ανταλλάξουμε απόψε μεταξύ μας. Θα ήθελα να σας εκφράσω την εντύπωσή μου, πέραν και της θέσης την οποία του Προεδρείου της Βουλής, που το πρωί την ακούσατε αναλυτικά από τον Αντιπρόεδρο τον κύριο Κουράκη, ότι αυτή η προσπάθεια της περιφερειακής συνέργειας αποκτά στη σημερινή εποχή, στη σημερινή συγκυρία, πάρα πολύ ιδιαίτερη σημασία και είναι εξαιρετικά αναβαθμισμένη, σαν πεδίο, σαν ατζέντα. Και αυτό διότι και το προσφυγικό μεταναστευτικό ζήτημα έχει αποτελεί και έχει αναδειχθεί εκ των πραγμάτων σε μία από τις μείζονες προκλήσεις και σε ένα από τα μεγαλύτερα, μπορεί να πει κανείς, και αδιέξοδα και διακυβεύματα για την ύπαρξη και την ενίσχυση μιας ευρωπαϊκής πολιτικής αντιμετώπισης του θέματος στη βάση των αξιών της Ευρωπαϊκής Ένωσης και της Ευρώπης ευρύτερα. Αλλά και γιατί επιπλέον το 2017 είναι ο χρόνος όπου γίνεται η συζήτηση για το μέλλον της Ευρώπης. Και δεν είναι μια θεωρητική συζήτηση, μια συζήτηση εκθέσεων ιδεών, όπως κάποιες εξ αυτών ενδεχομένως και μέχρι τώρα έχουν διαμορφωθεί ή εκτεθεί, αλλά στη βάση και της διακήρυξης της Ρώμης έχει ξεκινήσει μια ουσιαστική, σε βάθος συζήτηση για την ίδια την οντότητα και για τη δυνατότητα ύπαρξης και για το μέλλον της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Και άρα οι περιφερειακές συγκροτήσεις, οι συνεργασίες αυτές που δίνουν ένα βάθος και μια επικοινωνία ανάμεσα και σε κυβερνήσεις, σε λαούς, σε περιφερειακά όργανα, είναι πάρα πολύ σημαντικές μέσα στο 2017 για να σφραγίσουν ένα μέλλον σαν αυτό που όλοι θα ονειρευόμασταν. Αυτά τα δύο στοιχεία δίνουν συγκυριακά αλλά μέσω μακροπρόθεσμα πολύ μεγάλη σημασία σε αυτές τις συσκέψεις.